Δεν υπήρχε ο Κάμπορα εκεί που ανοιγόταν. Δεν είχε χώρο πολύ, ήταν κλεισμένος. Έρχεται ο Πρίτας στα πόδια του Όσκαρ. Του κλέβει την μπάλα και κερδίσει ο Κάλβο. Που αλλάζει με τον Κόκε. Ο Κάλβο θέλει να μεταφέρει την μπάλα στο Χαβίτο και τα κατάφερε. Αυτός βάζει πλάτη το Ραουλ Μπράβο, τον περνάει. Το πιέζει ο Ραουλ Μπράβο και παίρνει το φάουλ. Αφού το κράτησε ψηλά από τον νόμο ο Ισπανός από τον Παπορίδης. Να το δούμε εδώ. Ναι, φαίνεται από πίσω ότι έχει κρατήσει τη φανέλα. Όχι εδώ στο τελείωμα. Εδώ θα το δείτε. Κοιτάξτε. Εδώ είναι... Αφού έδωσε εδώ τη μάχη του με τον Όσκαρ, χωρίς να κάνει φάουλ, ανάμεσα τα πόδια περνάει η μπάλα τον Νικοπολίδη και είναι ο Κάμπορα που ανοίγει το σκορ. Το 1-0 για τον Άρη που το δικαιούται το δίχως άλλο. Εδώ βλέπετε βάζουν τα χέρια και οι δύο. Δεν υπάρχει φάουλ από τον Πρίτα. Στην μπάλα έχει απλώς το πόδι και ο Κάμπορα με το δεξί της στέλνει στα δίχτυα. Αλλά εδώ δείτε, ο Πρίτας δεν έχει βγει η μπάλα, την κρατάει, πιέζει, πέρασε. Διόγκο πέφτει πάνω τον αυτή, φάουλ για τον Ολυμπιακό. Κάτι παραπάνω από 1 λεπτό για το τέλος. Να σας πω τώρα ότι έχω δει ακριβώς γιατί διαμαρτύρονται και στη γραμμή παίκτες του Άρη. Είναι αδύνατον γιατί από εδώ που είμαστε με όλο το κόσμο όρθιο μπροστά δεν μπορούμε να δούμε τις γωνίες καθόλου. Εκεί στο κόρνερ που έγινε η προηγούμενη μονομαχία. Ο Γενναίος, κάτι εξηγεί και ο βοηθός, είναι και ο Παπορίδης. Φάουλ για τον Ολυμπιακό στην τελευταία ίσως ευκαιρία των Ερυθρόλευκων να φέρουν το μάτι στα ίσια. Καθώς ήδη διανύουμε το 95ο λεπτό, αλλά καθυστερούμε βέβαια στις καθυστερήσεις. Για δείτε εδώ. Ο Ναυτή βάζει το σώμα μπροστά από τον Αβραάμ που απλώνει το πόδι στην μπάλα. Από αυτόν έχει, είναι ανάποδα το πλάγιο. Λαθασμένη απόφαση του βοηθού. Τον Αβραάμ Παπαδόπουλο είχε βγει η μπάλα εκτός, το έδωσε το πλάγιο στον Ολυμπιακό. Γι' αυτό φώναξαν οι του Άρη. Δεν έχει κάνει φάουλ ο Αβραάμ Παπαδόπουλος, κανονικά στη μπάλα πήγε το πόδι. Γκαλέτη. Η ευκαιρία, η κεφαλιά που την πιάνει τελείως άτσαλα το Ρωσίδης και τη χάνει την ευκαιρία ο Ολυμπιακός. Στο 95. Εδώ δείτε ο Γκαλέτη. Περνάει μπάλα τον Τουτού, το Ρωσίδης πιεζόμενος δεν μπόρεσε να τη γυρίσει προς το τέρμα. Να την πάλι η προσπάθειά του, μάλλον με τον νόμο την έχει βρει την